Γιαννούλη. Καραγκούνης. Γκαρσία. Ο Γιαννούλης περνάει, πλασάρει 1-0 ο Ατρόμητος. Στο 93 ο Γιαννούλης. Σάστησε η άμυνα Τσάεκ. Το πλασέ του Γιαννούλη. Πάγωσε ο Δέλλας. Ένα 0 στις καθυστερήσεις. Λίγησε ο Καραλής, γονάτισε ο Μητρόπουλος και ο Μπουγαίδης. Κοντράστ συναισθημάτων στο Περιστέρι. Το δάκρυ του Αραμπατζή. Ο Γκαρσία κράτησε την μπάλα, πέρασε για τον Γιαννούλη από το φλάχο απέναντι στον Αραμπατζή. Το 1-0 για τον Ατρόμητο. Εδώ ο Αραμπατζής δεν μπόρεσε να σταματήσει τον αντίπαλό του όπως έκανε με τον Μπρίτο στο 38, με τον Απολεόνη στο 51 σε δύο δύσκολες επεμβάσεις. Ο Ατρόμητος ανοίγει το σκορ στις καθυστερήσεις του αγώνα. Τέλος, 1-0. Η ΑΕΚ αποχαιρετά τη μεγάλη κατηγορία στο Περιστέρι. Αμέσως στο Μανώλη Βογιατζάκη. Έχω κοντά μου τον Τραγιανό Δέλλα. Τραγιανέ, συναισθήματα. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν συναισθήματα. Τα παιδιά προσπαθήσαν πάρα πολύ σήμερα για να πάρουμε την νίκη. Δυστυχώς ρισκάραμε πάρα πολύ. Δεχτήκαμε αυτό το γκολ στα τελευταία δευτερόλεπτα. Νομίζω ότι τα παιδιά σήμερα προσπαθήσαν πάρα πολύ. Δεν τους αξίζει, πιστεύω, η τύχη αυτή και για την ομάδα. Προσπαθήσαμε όλο αυτό το διάστημα να μπορέσουμε να ανυψώσουμε αυτό το ηθικό αυτών των παιδιών που είναι κατακαιρωμένο εδώ πέρα και πάρα πολύ καιρό. Δυστυχώς δεν τα καταφέρουμε, αισθάνομαι βαθιά θλίψη για το πώς έχει περιέλθει η ομάδα. Δυστυχώς θα πρέπει να δούμε την επόμενη μέρα τώρα. Καλή συνέχεια. Σίδωρα. Αμέσως το Γιάννη Φάκαρο. Έχουμε μαζί μας τον βοηθό του Γιώργου Παράσου, τον Παναγιώτη Κουτσίδη. Κύριε Κουτσίδη, ήταν το πιο γλυκό φινάλι στην κανονική περίοδο, ένα γλυκό πέρασμα και στα play-off που ακολουθούν. Όντως έτσι είναι, ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Κρίσιμο για τους αντιπάλους βέβαια, αλλά κρίσιμο και για μας για να αποδείξουμε τα κακό κείμενα που έχουν λεχθεί στα προηγούμενα παιχνίδια. Είχαν πολύ άγχος τα παιδιά, κάναν μια πολύ μεγάλη προσπάθεια για να αποδείξουν τουλάχιστον στον δικό τους κόσμο, στον κόσμο μας, ότι παίζουμε για τη φανέλα της ομάδας του Ατρομήτου. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Το γκολ του Γιαννούλη στις καθυστερήσεις δίνει στον Ατρόμητο την 11η νίκη στο πρωτάθλημα, προσπερνάει τα Γιάννενα, πάει στο 4 της κατάταξης και ετοιμάζεται για τα play-off. Την ώρα που ο Αραμπατζής τώρα μόλις σηκώνεται και οδεύει προς τα αποδυτήρια. Κλαίει και αυτός και ο Μπουγαίδης και ο Μητρόπουλος, οι συγκλονιστικές αντιδράσεις των ανθρώπων της ΑΕΚ στον πάγκο. Το κοντράστ των συναισθημάτων στο Περιστέρι, με την ΑΕΚ να έρχεται εδώ να παίξει το μάτς της ιστορίας της, η αντίδραση του σταματεί, να παίξει ένα 90 λεπτό μια κατηγορία και να ελπίζει την Τετάρτη στην Επιτροπή Εφέσεων της ΕΠΟ για την επόμενη μέρα. Επόμενη μέρα υπάρχει σε άλλη πια κατηγορία. Ό,τι και αν αποφασιστεί την Τετάρτη, το κεφάλαιο Super League για την ΑΕΚ με αυτόν τον τρόπο που βλέπετε ολοκληρώνεται στο Περιστέρι. Σκόρερ ο Γιαννούλης στο 93. Η ΑΕΚ έχει 27 βαθμούς. Μένει για το μαθηματικό της υπόθεσης πλέον να φανεί τι θα προσθεθεί, τι άλλο θα υπάρξει. Αλλά αυτά είναι με Γκερέιρο, με Σταματή, με Αραμπατζή, με Μπουγαίδη, με Μητρόπουλο, με Αναστασόπουλο που τώρα αποχωρούν μαζί με το Δέλλα. Είναι τα πλάνα που φωτίζουν την εικόνα της ΑΕΚ μετά την όντως σπουδαία προσπάθεια στο πρώτο ημίχρονο να περιοριστούν οι κίνδυνοι και του ρίσκου στο δεύτερο ημίχρονο, διότι δεν υπήρχε άλλη επιλογή για το Δέλλα και τους παίκτες του από το να ψάξουν τον γκολ. 9-5 οι τελικές, 5-0 στην εστία. Ατρόμητος ΑΕΚ 1-0. Ακολουθεί με ενδιαφέρον. Το τρίτο ημίχρονο
θα το δείτε στην εκπομπή Total Super League που ακολουθεί. Μανώλης Βοηγατζάκης, Γιάννης Φάκαρος στο ρεπορτάζ, Σίδωρος Πρίδης στην περιγραφή, Γιώργος Μάνταλος στη σκηνοθετική επιμέλεια. Καλό βράδυ.